Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν του έδωσε τα λεφτάκια ο μπαμπάς του ή η μαμά του, τα έχτισε μόνος του. Και είναι πολύ σημαντικό να δείτε πώς. Και σε αυτό το επεισόδιο λέει όλη την ιστορία του. Μάρια μου, ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι εδώ σήμερα μαζί μου. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω από πολυεπιχειρηματίας με πολλές επιχειρήσεις και πλέον φαντάζομαι σχεδόν 5-6 χρόνια εμπειρία και να πω. Και βάλε. Ποια ήταν τα γεγονότα που σε έφεραν εδώ? Πολλή δουλειά από μικρό παιδί. Ξεκίνησα να δουλεύω από τα 16 μου. Πρώτη μου δουλειά ήταν σε φανατζήτικο μαζί με τον πατριό μου. Οπότε έμαθα πώς είναι. Μετά πήγα οικοδομή. Δούλεψα πλακάκια. Ξέρεις, πλακάκια δεν έχει ασανσέρ. Οπότε τα ανεβάζεις με τα χέρια. Και λέω κάτι πρέπει να κάνω, κάτι πρέπει να αλλάξει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Πάρα πολλή δουλειά, σκληρή δουλειά. Πήγαινα στο σπίτι. Δεν μπορούσα να κοιμηθώ από τους πόνους κάποιες φορές. Ειδικά όταν είσαι πιτσιρικάς και φτιάχνανε το σώμα σου. Φλεγμονές, στένοντες τραβηγμένοι. Κάτι πρέπει άλλο να κάνω. Ξεκίνησα στην εστίαση. Πιο ωραία, πιτσιρικάς τότε, σωματάκι, κοπελίτσες, ξέρεις, λίγο φλερτ, σαν μπάρμαν. Μετά coffee specialist. Και έτσι ξεκίνησα σιγά σιγά να στείνομαι. Μέχρι που μπήκα σε πολυεθνική εταιρεία πάνω σε αυτό και ξεκίνησα να εκπαιδεύω κτλ. Και είδα ότι είχα μεταδοτικότητα. Μπορούσα να περάσω αυτό που ήξερα, μπορούσα να εκπαιδεύσω και μπορούσα να μαρκετάρω. Δηλαδή, σε κάποια βίντεο που με έβαλε έτσι τυχαία, σαν κομπάρσο η εταιρεία, λέω φίλε μου κάνε. Και ξεκίνησα το marketing. Έτσι απλά. Από εκεί ξεκίνησε. Δηλαδή, αν πω ποιο είναι το starting point, είναι το marketing. Και αυτό ξεκίνησαν όλα μέσα στην καραντίνα. Ξεκινήσαμε δηλαδή πραγματικά έπρεπε να βγω από το comfort zone μου. Δεν μπορούσα να βγω σε κάμερα. Αισθανόμουν πνιγμένος. Είχα μια φοβία μέσα μου. Μέχρι που είπα θα το κοιτάξω και θα το πουσάρω όσο μπορώ. Και το πρώτο jump, ας πούμε, το scale up, έγινε μέσα στην καραντίνα που κατάλαβα ότι είμαστε κλεισμένοι. Δεν μπορούμε να βγούμε, δεν μπορούμε να διασκεδάσουμε. Οπότε ο χώρος της εστίασης εκείνη τη στιγμή που για μένα ήταν το όνειρο και είχα ανοίξει και το πρώτο μου μαγαζί στη Λάρνακα με τα πρώτα μου λεφτά που έβγαλα από την εταιρεία που δούλευα, δεν θα αναφέρω, λέω θα τα επενδύσω εκεί, θα μπω εκεί. Και μπήκα all in σε αυτό το εστιατόριο. 1,5 χρόνο μετά έρχεται ο κορονοϊός και μας κλείνει. Και λέω φίλε κάτι πρέπει να κάνω. Τι θα κάνω, πού θα πω, διαδίκτυο. Τι κάνει αυτή τη στιγμή ο κόσμος, παίζει, gaming ξεκάθαρα. Και έτσι είχα μια συνεργασία με έναν άνθρωπο που με βοήθησε πάρα πολύ και τον ευχαριστώ. Άσχετα τώρα αν είμαστε ανταγωνιστές. Λοιπόν, και έφτιαξα τον πρώτο μου GTA server που είχε τεράστια επιτυχία μες στην καραντίνα. Μιλάμε 400 άτομα μέσα, 400 περιμένανε να μπουνε. Λογικά έχεις περάσει από το GTA community, ξέρεις. Το συζητήσαμε πολύ ελαφρώς στην αρχή για να καταλάβω λίγο το πώς ήταν η αρχή σου. Και όντως εγώ κατά τη διάρκεια του κορονοϊού είχα ξεκινήσει και εγώ το live streaming γιατί ήθελα πάρα πολύ να γίνω gamer. Ήθελα να μιλάω αγγλικά και τέτοια και ήθελα να το παίξω έτσι. Αλλά λέω ας το κάνω πρώτα στα ελληνικά που είναι η μητρική μου γλώσσα. Και έπαιζα live stream και εννοείται πως το server σου τον είχα ακούσει. Είχα παίξει και μέσα στο server σου και δεν το ήξερα ότι είναι δικό σου. Είναι όμως γόντα ότι είναι δικός μας. Και είναι ακόμα και σήμερα. Μετά από 6 χρόνια είμαστε ακόμα εδώ πέρα και ανοίγουμε πόλεις για να παρέχουμε διασκέδαση. Έχει πάει σε άλλο level βέβαια από τότε εκείνη την εποχή. Ήταν πιο ξένιαστα γιατί μπορούσαμε να στριμάρουμε, είχαμε άπλετο χρόνο. Τώρα αυτή τη στιγμή γράφεται το project, ετοιμάζεται με τους developers, είναι τα άτομα τα οποία πρέπει να το τεστάρουν. Δεν έχω το χρόνο να στριμάρω όπως στριμάρα τότε. Στο YouTube πιάνα μια περίοδο πιάνα και 5.000 κόσμο, δηλαδή ήταν πολύ καλά. Θα μπορούσα να τη δω και τότε σαν YouTuber. Δεν μου άρεσε. Δεν μου άρεσε αυτό. Μου αρέσει να είμαι έξω. Να είμαι στη δράση. Δεν μπορούσα να είμαι σε μια καρέκλα και απλά να παίζω. Ήθελα να βγω έξω να δω και άλλα πράγματα πέρα από αυτό. Γιατί όπως τώρα που έρχεται το GTA 6, νομίζω έχει ημερομηνία λήξης αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Ναι, οπότε είπα δεν μπορώ να μείνω σε ένα income που ναι, ήταν σοβαρό income για εκείνη την εποχή. Γιατί το GTA δεν θέλω να το κρύψω. Έβγαλε το χρέος από το σπίτι που είχα. Το πατρικό μου που μου άφησε η μητέρα μου και ο πατέρας μου και με βοήθησε να κάνω και ανακαίνιση και να ανοίξω και την πρώτη μου εταιρεία. Δηλαδή το income τότε με το GTA ήταν τρομακτικό μέσα στον κορονοϊό. Μπορώ να καταλάβω και από το να λες ότι ξεχρέωσε ένα ολόκληρο σπίτι και μετά σου έδωσε και κεφάλαιο να ξεκινήσει την επόμενη σου εταιρεία. Ναι, πραγματικά. Είναι τρελό. Βέβαια παράλληλα με τα έσοδα που έβγαιναν τότε από το GTA, κοίταγα και άλλα πράγματα. Δεν έμεινα εκεί. Δηλαδή. Προσπαθούσα να βρω πηγές μέσα στο διαδίκτυο τα οποία μπορούν να μου δώσουν. Και ξέρεις, τότε η μόδα ήταν crypto, trading, forex, χρυσός. Ήταν όντως το επόμενο πράγμα. Ναι. Ξεκάθαρα. Ναι. Άρα το επόμενο στάδιο ήταν να πας απευθείας σε trading. Πήγα σε trading, μπήκα σε μια εταιρεία, έφαγα τα μούτρα μου με τα commission και τις πυραμίδες κτλ.
Και κατέληξα με broker και copy trading που για μένα είναι το λιγότερο ρίσκι που θα μπορεί να κάνει κάποιος με το μικρότερο κεφάλαιο. Γιατί όταν υπάρχει το income πρέπει να έχεις και ένα safety στο risk που θα κάνεις. Δεν μπορείς να μπεις all in εκεί πέρα. Άσχετα εγώ αν μπήκα τα τελευταία μου 30.000 τα βάλα μέσα στα κρύπτο. Άσε τι έγινε. Μιλάμε 0 to 100 και 100 to 0. Αλλά το copy trading μπορώ να πω ότι έδωσε ένα ευχάριστο τότε εισόδημα μέσα στον κορονοϊό, δηλαδή ήταν πολύ καλά. Και μετά το επόμενο ήταν το dropshipping. Πραγματικά δεν περίμενα ότι δούλευε αυτό το πράγμα. Δεν είχα καν τα προϊόντα στα χέρια μου και παρόλα αυτά είχα εισόδημα. Ξεκινήσες με το dropshipping. Τριγωνική πώληση. Ναι, εννοώντας το ξεκινήσεις σε Ελλάδα ή είχες ασχοληθεί με κάποιο άλλο market? Έκανα μια συμφωνία τότε, ήταν το Amazon που ήταν το Hyped. Στην αρχή είχα ανθρώπους από το εξωτερικό που διαφήμιζαν το προϊόν και περνάγανε μέσα από τη δικιά μου τη σελίδα. Ήταν μια τριγωνική πώληση, δηλαδή έπαιρνα από το Amazon, βρίσκεται τον πελάτη, έστελνε το Amazon στον πελάτη. Κατάλαβες. Πήγαινε έτσι σαν τριγωνικό πράγμα. Πολύ καλά. Κάποια στιγμή όταν ξεκίνησε να γίνεται μόδα, έβλεπες τις πωλήσεις. Αυτό που έκανα εγώ θα μπορούσε να το κάνει ο καθένας. Και πόσο μάλλον στο εξωτερικό είναι πολύ πιο εύκολο από ότι είναι σε Ελλάδα και Κύπρο. Και μετά λέω κάτι πρέπει άλλο να κάνουμε. Κάτι πρέπει να κάνουμε άλλο. Οπότε μπήκα καρφωτός μέσα σε Forex. Έφαγα τα μούτρα μου. Τα μούτρα μου τα έφαγα γιατί μ' άρεσε να ρισκάρω. Δεν θα πω ψέματα. Από μικρό παιδί μ' άρεσε να το κάνω αυτό. Και καλώς και κακώς και ακόμα και τα μικρά παιδιά που μας βλέπουν, είναι τζόγος. Άμα το πάμε έτσι, είναι τζόγος. Γιατί για να κερδίσεις εσύ σε αυτά που λέμε crypto trading, forex, πρέπει κάποιος άλλος να χάσει. Ναι. Δεν ενδιαφέρει πολύ. Δεν είναι τόσο gambling όσο είναι το πραγματικό gambling, αλλά είναι και αυτό τζόγος. Είναι μια μορφή τζόγου. Κοίτα, νομίζω έχω δει δύο μεγάλα άτομα στο ελληνικό community που είναι ο Κρίσο Κόγιας και ο Κονκλάβιο που φημίζονται πλέον το ασχολούνται μόνο με crypto ή trading. Και επειδή βλέπω ότι όντως τραβάνε αρκετά βλέμματα και πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται γι' αυτό. Και γενικά πολλοί κόσμος ενδιαφέρεται γιατί βλέπεις ίσως το 0,001% που έχει πετύχει και βλέπεις τη Λάμπο και όλα αυτά. Και εγώ μπορώ να γίνω πλούσιος και είναι πάρα πολύ γρήγορα που φαίνεται σε κάποιους. Βλέπεις το αποτέλεσμα και όχι τη δουλειά που έχει βάλει και όχι την τύχη που μπορεί να έχει αυτό το άτομο. Πόσες εργατόρες μπορεί να έχουν ρίξει αυτοί πίσω από μια οθόνη για να φτάσουν εκεί που φτάσανε. Καταρχήν shout και στον έναν και στον άλλον που προανέφερες. Βέβαια, πίσω από αυτούς, να ξέρεις, υπάρχουν κάποια μεγάλα ονόματα τα οποία είναι master, δάσκαλοι. Π.χ. στον Κόγια, ο Αργύρης, ας πούμε. Σαράουτ στο φίλο μου τον Αργύρη. Λοιπόν, είναι μάνας αυτό. Ναι. Είναι μάνα. Έχει προσελκύσει, έχουμε μιλήσει. Ήταν να κάνουμε κάποιες επενδύσεις στο Ντουμπάι με κάτι διαμερίσματα. Μετά αυτό που έγινε με τα τάξη και τα ΔΕΠ, κοίτα την αγορά εντωμεταξύ αυτή να κατεβαίνει στα τάρταρα. Τώρα θα ξανανεύει, θα ξαναρθίσει, αλλά ναι, δεν έκανα την επένδυση στο Ντουμπάι. Είχαμε μιλήσει με τον Αργύρη πολύ να κάνουμε κάτι. Τώρα το έχουμε αφήσει. Για μένα, ναι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν βγάλει όντως λεφτά και υπάρχουν κάποιοι άλλοι οι οποίοι πουλάνε ότι έχουν βγάλει λεφτά πάνω σε αυτό και είναι πάρα πολύ το fake it until you make it nowadays, ξέρω εγώ. Ναι. Ξεκάθαρα. Ήμουνα πολύ briefly στο space και τυχαίνει πλέον να ενημερώνομαι για το space επειδή πολλοί από τους πελάτες μου μέσα στο στούντιο είναι fintech. Και τώρα πριν από εμάς, για παράδειγμα, είχαμε μια εταιρεία η οποία είναι prop firm, αλλά να το πω original prop firm, εννοώντας ότι όντως έχει trading floor. Έχω πάει στα γραφεία τους, έχουν γραφεία πανευρωπαϊκά και εκτός Ευρώπης φυσικά. Και πας στο γραφείο τους και έχουν ένα floor γεμάτο υπολογιστές με 9 οθόνες. Σου μιλάω για legit trading. Και μιλούσαν και όταν τους είχα ακούσει πολλές φορές που μιλούσαν για αυτά τα κομμάτια και μιλάμε, οι σωστοί traders σπαταλάνε τουλάχιστον 12 και 13 ώρα. Και ένας από τους καλύτερους traders που κάνει 6-7 figures, ίσως και 8, έχουν και 8 figure traders, 18 ώρα μιλούσε ο τύπος. Εννοώντας περιόδους, ο οποίος, εντάξει, το market όπως είναι τώρα με τον Trump. Εντάξει, αυτό το λέμε για να καταλάβει ο κόσμος ότι βλέπετε τον Κονκλάβιο και τον Κόγια, αλλά από πίσω τους μπορεί να κρύβονται χιλιάδες ώρες. Γι' αυτό και συμπλήρωσα πριν, με συγχωρείς που σε διακόπτω, ότι από το να κάτσεις να κάνεις αυτό, δηλαδή να κάτσεις 18 ώρες που στην οθόνη, που πραγματικά για μένα είναι ψυχοφθόρο, δεν μπορώ, είμαι άνθρωπος, όπως σου είπα προείπα τις δράσεις, copy trading. Βρες τον εις που είσαι, βλες εκεί πέρα που σε δουλεύει, ο άνθρωπος ο οποίος που όντως μπορεί να μην σου φάει τον balance σου, γιατί υπάρχουν και αυτοί που θα σου εξαφανίσουν, και μείνε και εγώ αυτή τη στιγμή εκεί έχω μείνει. Τα πούλησα όλα, κρύπτο, forex, ό,τι είχα επενδύσει, τα πούλησα όλα και έχω μείνει στο copy trading και είμαι ok με αυτά που βγάζω το μήνα. Ξεκίνησα με 500 ευρώ για να δω πώς δουλεύει, για να μην φάω πάλι τα μούτρα μου. Και τώρα αυτή τη στιγμή μιλάμε, είμαι στο πενταψήφιο trading, minimum το μήνα. Minimum. Και βάζω, αλλά είμαι συνέχεια πάνω από το
από το balance μου, ας πούμε. Θέλεις να εξηγήσεις briefly το είναι το copy trading, γιατί εγώ ξέρω ότι είναι το copy trading, αλλά για κάποιον που είναι εκτός. Βλέπεις ένα. Εξαρτάται που θα παίξεις. Μπορείς να είσαι με μια εταιρεία η οποία θα σου δώσει τα hits, ας πούμε, ή ποιον να ακολουθείς. Κοπάρεις τη μέθοδό του, τι κάνει, πού επενδύει κτλ. Και πηγαίνεις παρακάτω. Είναι, για να το πούμε όσο πιο απλά γίνεται. Ότι Οπότε, είναι αναλόγως με τον broker που είσαι, σου δίνει την επιλογή του copy trading που μπορείς να αντιγράφεις. Υπάρχουν και τα bots, όπως ξέρω. και υπάρχει και ο broker που μπορείς να παίρνεις και commission από αυτό, να το λέμε και αυτό. Ναι. Δηλαδή να βάζεις και άλλο κόσμο μες στην κοινότητα και να παίρνεις το commission από τις συναλλαγές που κάνουν οι άλλοι. Ναι, πολλοί νομίζω στο trading space το κάνουν 100% αυτό είναι... Και αυτό δουλεύει. Άμα έχεις community και μπορείς να το κάνεις αυτό, το κάνεις και αυτό. Εγώ δεν το έχω κάνει. Δηλαδή, με τα τελευταία χρόνια μέσα στο copy trading δεν έχω βάλει, αλλά το ζητάει η κοινότητα. Βάλε μας κάπου να μπορούμε να βάλουμε 500-1000 ευρώ. Τώρα θα τους το δώσω για να άμα θέλουν να δουν. Θα τους δείξω και τις συναλλαγές μου, θα τους δείξω ακριβώς και το income μου το μήνα για να καταλάβουν, να βλέπουν πραγματικά νούμερα και όχι πλασματικά νούμερα που πλασάρουν. Γιατί πλέον με το AI φτιάχνεις ό,τι θέλεις από αυτά. Οπότε, ναι, και άμα θέλει κάποιος να ακολουθήσει, ακολουθάει. Δεν είναι με το ζόρι και οι περισσότεροι που πουλάνε και όλα σαν πρόγραμμα. Έλα συνδρομή και έλα το ένα και έλα το άλλο. Η μόδα τώρα είναι οι AI φόρμουλες. Εκεί πέρα είναι το. Έχεις το AI που καθορίζει στην ουσία να μην πέσει πάνω τον πάνω, σου αγοράζει, πουλάει αναλόγως τι μετοχές ή κρύπτο έχεις και ας πούμε έχεις ένα safety mode, αλλά δεν έχεις winning mode. Δηλαδή πηγαίνω έρχεται, είναι πάνω κάτω. Γι' αυτό επέλεξα το copy για να ακολουθήσω έναν πετυχημένο και αναλόγως να πάω και εγώ σε αυτόν τον δρόμο. Μεγάλωσα σε μια normal οικογένεια. Και πολλοί άλλοι. Κάποιοι χωρίς τίποτα, όπως και εγώ είχα πολύ ζωρικά νεαρά χρόνια. Και μετά είχα και normal χρόνια όπως έχουν και οι περισσότεροι. Ποια είναι η πεποίθηση ή ο τρόπος σκέψης που είχες εσύ και δεν το έχουν οι άνθρωποι γύρω σου? Ήθελα να είμαι κύριος του εαυτού μου. Ντρεπόμουν να ζητήσω λεφτά από τη μητέρα μου που δούλευε 2 δουλειές για να με σπουδάσει, ή τον πατριό μου, ο οποίος δεν ήταν βιολογικός πατέρας μου και δεν είχαμε αυτή την άνετη σχέση, κατάλαβες. Οπότε ήθελα, τι να σου πω, ότι πήγαινα, έλεγα και τα κάλαντα και προσπαθούσα να βρω τρόπους για να συνεχίσω να κάνω scale up, όχι να πάρω ένα δώρο, να πάρω ένα παιχνίδι, να προσπαθήσω να δω πώς μπορώ να βγάλω. Δηλαδή, θυμάμαι ότι την πρώτη φορά, την πρώτη μου έτσι business που είχαμε κάνει με τα παιδιά εκεί και φέρναμε κάποια παπούτσια, τα είχαμε βάλει όλοι μαζί και βγάζαμε και φυλάδια και τα φυλάδια πήγαμε, τα αγοράσαμε για να διαφημίσουμε τότε την εταιρεία μας, ξέρω εγώ. Εταιρεία, κατάλαβες, πιτσιρικάδες. Την είχαμε κάνει από τα κάλαντα. Τα φυλάδια μας, ας πούμε, θυμάμαι, μετράγαμε τα κέρματα για να πάμε να βγάλουμε στο φωτοτυπικό το πόσες και κάναμε παζάρια τότε στην κοπέλα που είχε το ψιλικατζίδικο για το φωτοτυπικό, για τα τέτοια, στα 50-100 κομμάτια, 0,20-0,25 για να μπορούμε να πάμε να γλιτώσουμε κάτι. Οπότε ναι, από τα παιδικά μου χρόνια ήθελα να είμαι κύριος του εαυτού μου. Δεν ήθελα να εξαρτιέμαι. Γιατί όταν μεγαλώνεις σε ένα σπίτι που έχεις μόνο τη μάνα σου, γιατί μόνο τη μητέρα μου, μάνα μου ήταν και πατέρας και τη βλέπεις ότι δουλεύει 2 δουλειές για να μπορεί να σε στείλει. Προφανώς, ξέρεις, υπήρχαν οι συγκρούσεις με τον πατριό. Μεγάλωνα εγώ, ήμουνα και εγώ ατίθασος πολύ. Δεν τον δέχτηκα ποτέ σαν πατέρα για να λέω και εγώ του στραβού το δίκαιο, ενώ προσπάθησε ο άνθρωπος. Ήμουνα και εγώ, δεν ήμουνα στα καλά μου πιτσιρικάς. Έφυγα 17 χρονών από το σπίτι. Actually, με διώξαν από το σπίτι, έκανα χοντράδα. Και ξεκίνησα να στείνομαι έτσι. Η μάνα μου νίκιασε το σπίτι, ξεκίνησα να δουλεύω σε καφετέριες. 21 χρόνων άνοιξα το πρώτο μου τατουατζίδικο μαζί με έναν άλλον με τα πρώτα μας λεφτά. Πήραμε κάποια ποσοστά σε μια καφετέρια στη Νέα Σμήνη που λεγόταν Grace τότε. Και έτσι ξεκινήσαμε λίγο. Είδα από μικρός πώς είναι να έχεις δικό σου μαγαζί και δικιά σου εταιρεία. Φάγαμε τα μούτρα μας, σίγουρα. Μετά είχα και ένα τρακάρισμα. Σοβαρό πολύ. Μιλάμε 2 χρόνια, 9 μέρες κόμμα, 2 χρόνια πλήρη ακινησία. Έφτασα στον πάτο, μιλάμε 0. Θα έφαγα ό,τι έτοιμα λεφτά είχα από πίσω. Δεν μπορούσα να τρέξω εταιρείες μου. Κατάθλιψη, panic attacks. Και λέω, φίλε, θέλω μια νέα αρχή. Πρέπει να βγω από αυτό το σύννεφο που είμαι αυτή τη στιγμή. Στα 27-28 έγινε αυτό. Με το που έκανα το recovery, 29 χρονών, ήρθα πρακτικά με 50 ευρώ στην Κύπρο και ένα σπίτι 80.000 χρεωμένο στην Αλταμύρα. Ό,τι σου λέω. Ούτε παράθυρο δεν έχει το δωμάτιό μου. Και είπα, φίλε, θα το παλέψω. Θα το παλέψω όπως ήρθα. Με σπασμένο πόδι, έπαιρνα ποδήλατο, έφευγα από την Παλουριώτισσα συγκεκριμένα και πήγαινα πάνω στην Έγκομη να δουλέψω στο ένα μαγαζί και έφευγα από πίσω, ξανά πίσω για να δουλέψω στο άλλο μαγαζί. Για 6 μήνες. Μέχρι που ξεκίνησα σεζόν. Και πήγα για Νάπα. Με το που ξεκίνησα σεζόν έκανα ένα scale έτσι στα οικονομικά μου. Που λένε ότι αν πας σεζόν δεν θα βγάλεις λεφτά για τα φας. Όχι. Εγώ βγάλα πολλά λεφτά στη σεζόν.
Και μετά με πήρε η Μικέλ και ξεκινήσαμε και ανοίγαμε μανιτάρια μαγαζιά. Ένα στο Περνέρα, ένα στο Πρωταρά, ένα στην Αγία Νάπα. Και από εκεί ξεκίνησα να βλέπω income τρελό, γιατί σαν περιφερειακός εκεί πέρα τα λεφτά είναι, εντάξει, είναι ακραία. Τώρα μιλάμε για 2.000 μισθό κάθε μήνα. Τα έξοδά μου δεν ήταν, γιατί δεν είχα ενίκιο στην ουσία. Ξόφλαγα απλά το σπίτι που είχα, οπότε ναι, έκανα καλό scale up εκεί πέρα. Και άνοιξα και το πρώτο μου μαγαζί που μου το έκλεισε ο κορονοϊός που προανέφερα πριν. Ναι. Άρα από μικρός είχες, να το πω, το σκουλίκι του επιχειρηματία, γιατί ακούγεται με τον τρόπο που έκανες μερικές κινήσεις ότι πάντα ήθελες να κάνεις κάτι δικό σου. Τι πιστεύεις για τα άτομα που λένε μη βρεις ποτέ δουλειά στο 9 to 5 σου και πήγαινε γίνει επιχειρηματίας ευθείας? Να σταματήσουν να είναι σε αυτό το σύννεφο του ονείρου και να έρθουν στην πραγματικότητα, θα έλεγα. Γιατί αν δεν έχεις ένα καλό 9 to 5, 5 to 12, doesn't matter, δεν μπορείς να κάνεις scale up. Θα ξυπνήσω μια μέρα και θα πω: OK, θα ανοίξω δικιά μου επιχείρηση. Με τι κεφάλαιο? Πού θα το βρεις? Και πρακτικά με τους μισθούς που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε Ελλάδα, Κύπρος είναι λίγο καλύτερα στους μισθούς της, το ενοίκιό σου, τα personal needs σου δεν σου φτάνουν. Όχι. Οπότε πρέπει να εργαστείς του minimum μία δουλειά, ένα side hustle ή 2 δουλειές. Ξεκάθαρα. Ή να πας σε ζώνη και να δουλεύεις 12 ώρα, 16 ώρα. Οπότε ναι, θεωρώ ότι αν δεν υπάρχει το basic job plus ένα side hustle, δεν μπορείς να κάνεις scale up με τίποτα. Αυτοί που λένε ότι σταμάτα τη δουλειά και κυνηγά τα όνειρά σου, και πού θα βρω το κεφάλαιο? Πού θα βρω την επένδυση για να κάνω κάτι δικό μου? Να φάω τα μούτρα μου και να ρισκάρω και να μείνω χωρίς τίποτα και να ξαναγυρίσω στο 9 to 5. Αυτή δεν είναι λάθος νοοτροπία? Αυτό που πουλάνε αυτή τη στιγμή στην νεολαία, όλοι αυτοί οι mentors και life coaches, 9 to 5 είναι το basic, είναι το χώμα σου, είναι η έδρα σου, είναι η βάση σου. Δεν μπορείς να μην ξεκινήσεις με αυτό. Και εγώ ήμουν 20 χρόνια στην εστίαση. Ξεκίνησα 16 μέχρι τα 36 μου, τώρα είμαι 39 για να καταλάβεις. Δούλευα εστίαση και είχα πλά στο side hustle μου. Το scale up μπορεί να έγινε στον κορονοϊό, αλλά έφαγα τα μούτρα μου. Τα έφαγα τα λεφτά αυτά, ξαναεπένδυσα, ξανατάφαγα. Δηλαδή το 0 το 100 είναι εύκολο. Όταν ξαναπέσεις όμως για να ξανανεύεις είναι ακόμα πιο δύσκολο, γιατί δεν έχεις την ψυχολογία που είχες. Δεν έχεις την ίδια πείνα, αυτό το grind που είχες στην αρχή όταν ξεκινάς να φτιάξεις κάτι. Οπότε ήταν πάρα πολύ δύσκολο να ξαναπάς στο 100 όταν έχεις φτάσει στα πατώματα. Καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που συζητάς, γιατί έχω περάσει ακριβώς τα ίδια βήματα. Είμαι 10 χρόνια πιο μικρός όπως σχεδόν. Και όντως, για να καταφέρω να ξεκινήσω την πρώτη μου επιχείρηση, πρώτα δούλευα 5 χρόνια σε έναν όμιλο, έκανα ακριβώς αυτό που κάνω τώρα, δημιούργησα την εταιρεία αυτήν εδώ μέσα σε μια άλλη εταιρεία και κατάλαβα τη ζήτηση και το τι μπορώ να κάνω με αυτό. Αλλά αν δεν δούλευα ταυτόχρονα τη βασική μου δουλειά, δεν θα είχα, να το πω, την ασφάλεια να καλύβω τα έξοδά μου με εκείνα τα χρήματα για να μπορώ να επενδύσω να ανοίξω το στούντιο. Και όταν άνοιξα το στούντιο, αναγκάστηκα να πάω να ζήσω μαζί με τα πεθερικά μου, τώρα σχεδόν πεθερικά μου, και είδα το πόσο δύσκολο είναι να έχεις μια επιχείρηση η οποία θέλει κεφάλαιο και ταυτόχρονα στις αρχές, γιατί όταν ξεκινάς έχεις πράγματα τα οποία δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις πώς να φέρεις και δαπάνες που δεν ξέρεις. Δαπάνες που δεν ξέρεις, έξοδα, τα πάντα. Και είναι πάρα πολύ περίεργο να κάνεις το πρώτο σου βήμα όταν δεν έχεις όντως ένα μέντρο που θα στα εξηγήσει όλα και θα σε προειδοποιήσει όλα από πίσω. Work with the hard way. Ναι, μάθαμε νομίζω με το δύσκολο τρόπο, και εγώ έχω μάθει με το δύσκολο τρόπο. Δεν είχα ποτέ κάποιον δίπλα μου. Ίσως είναι και καλό αυτό όμως. Να ξέρεις. Γιατί νομίζω το εκτιμάμε πολύ περισσότερο. Το εκτιμάς πάρα πολύ όταν έχεις δουλέψει και έχεις καταφέρει κάτι από μόνος σου, το παίρνεις όλο πάνω σου, παρά να πεις ότι μου το έμαθε ο μέντοράς μου. Ναι, τη δουλειά τη βάζεις, εννοείται πως πρέπει να βάλεις ώρες, αλλά πάλι έχεις μια έξτρα βοήθεια, που και τα δύο είναι δεκτά φυσικά, έτσι. Δεν υπάρχει λάθος. Ας μιλήσουμε για mindset, διότι εγώ για να βρω αυτό το mindset που έχεις κι εσύ, χρειάστηκε να διαβάσω αρκετά βιβλία. Όπως τα κλασικά Rich Dad Poor Dad, Think and Grow Rich,
Είναι νομίζω mindset βιβλία και τα έχω σχολιάσει και σε άλλα βίντεο μου ότι είναι Πρέπει mindset. να τα διαβάσεις αυτά τα βιβλία. Ναι. Για πες μου την άποψή σου όσον αφορά την αλλαγή του σκεπτικού για να μπορείς να είσαι αυτός που είσαι σήμερα. Τα βιβλία που προανέφερες αρχικά δεν τα έχω διαβάσει, τα έχω ακούσει. Δεν μπορώ να διαβάσω, δεν μπορώ να κάτσω να διαβάσω. Έχω πρόβλημα, έχω δυσλεξία, οπότε δεν διαβάζω. Λοιπόν, χάνομαι και γενικότερα έχω τρομερό αποπροσανατολισμό. Αλλά το mindset που είχα και έχω ακόμα είναι ότι μην αφήσεις ούτε μία ευκαιρία να περάσει χαμένη από μπροστά σου. Καμία. Ό,τι και αν μου δώσεις και αυτό που κρατάς αυτή τη στιγμή στο χέρι σου για μένα έχει ευκαιρία. Με πιάνεις, δεν θα το παλέψω, θα δω ότι απότυχα, τουλάχιστον να πέσω πολεμώντας. Και ας ξέρω από την αρχή ότι δεν υπάρχει vision σε αυτό το πράγμα. Αν σου ανοίξω τα χαρτιά μου και σου πω τι ετοιμάζω να φέρω φέτος το 26, θα μου πεις πώς θα προλάβεις να τα τρέξεις. Γιατί όλες αυτές οι ευκαιρίες μου ήρθανε. Με προτείνανε, με θέλανε μέσα σε αυτό, part. Και εννοείται, εγώ πάντα δουλεύω με 50%, δεν μπορώ να δουλέψω λιγότερο. Λοιπόν, σαν commission ή ακόμα και σαν συνέτερος για να μπω σε μια εταιρεία. Οπότε από τη στιγμή που έρχεται και βλέπω potential, ακόμα και να μην δω potential, θα το πάρω, θα το τραβήξω από τα μαλλιά και θα πω: έλα να το δούμε και αυτό. Και εκείνο. Και το άλλο. Θεωρώ ότι. Έλα μωρέ, δεν βαριέσαι. Δεν κάνει αυτό. Δεν θα πουληθεί αυτό. Πού το ξέρεις? Το κάνει κάποιος άλλος και είδες ότι απότυχε? Όχι. Κάντο σωστά. Μαρκετάρε το. Promotion. Δούλεψε το. Κάνε την πλήση εγκεφάλου που θέλει το κοινό για να καταλάβει τι είναι αυτό που φέρνεις και μετά να δεις αν δουλέψει ή όχι. Απέτυχες, οκ. Αν αποτύχεις ένα project το οποίο έχεις ανοίξει, απότυχες ένα project. Αν έχεις 7, δεν γίνεται, είναι αριθμοί. Δεν γίνεται να αποτύχουν και τα 7. Ένα από τα 7 θα πετύχει και θα σου βγάλει και την δαπάνη των άλλων 6 το οποίο αποτύχανε. Είναι στάνταρ αυτό. Ναι. Συμφωνώ, αλλά αυτά τα 7 τα τρέχεις ταυτόχρονα ή βάζεις το χρόνο σου μόνο σε ένα, εκτελείς, βλέπεις ότι δεν λειτουργεί, πάμε στο άλλο? Θα τρέχω παράλληλα. Θα τρέχεις παράλληλα. Έχω ομάδα από πίσω. Εσύ πλέον έχεις ομάδα. Πλέον έχω ομάδα, ναι. Δεν μπορώ να είμαι μόνος μου με τίποτα. Αλλιώς θα έπρεπε να ήμουν με χάπια. Ναι, σε καταλαβαίνω απόλυτα. Γιατί μόλις. Εντάξει, για κάποιον που άκουσε στην αρχή το podcast και άκουσε τις δουλειές που έχεις κάνει και πώς προχωράς, μπορεί να σε βλέπουν μόνο εσένα, αλλά από πίσω χρειάζεται να έχεις αυτά τα άτομα. Θέλεις ομάδα. Ναι. Θέλεις ομάδα. Με το που τελειώσαμε με τα copy trading, ξεκίνησα το δικό μου marketing agency. Μέσα στο marketing agency αυτή τη στιγμή περιλαμβάνεται από 7-8 άτομα. Δεν είμαι μόνος μου. Υπάρχει άνθρωπο που οργανώνει τα project. Άτομο που θα φτιάξει το business plan και θα δει την επένδυση, το χρόνο, τα κοστολόγια όλα, για να ξέρουμε αν είμαστε έτοιμοι να το κάνουμε. Γιατί αν δεν υπάρχει κάποιο, εγώ θα πω ναι, είμαι μέσα, πάμε, φύγαμε. Ναι, αλλά μπορείς, έχεις χρόνο. Γιατί κάποιες φορές δεν φτάνει χρόνος. Ξεκινάω 5:30 ώρα το πρωί. Που πραγματικά αυτό το πράγμα μου έχει αλλάξει τη ζωή και μπορεί να το έχουμε δει σαν μόδα στο Ιντερνετ. Το δοκίμασα 21 μέρες ακριβώς. Είπα θα το κάνω 21 μέρες για να δω αν μπορεί να γίνει συνήθεια. Και όμως έγινε συνήθεια. Ξύπνα το πρωί, κάνε τη γυμναστική σου. 10 η ώρα ξεκινά τη δουλειά. Μπορεί να τερματίσω το 10:30 ώρα το βράδυ, δεν παίζει ρόλο. Από τα meetings, τα calls, τις ιδέες, το AI που θα δουλέψω, τα πράγματα που θέλω να στήσω για να δέχω. Το scheduler, Παναγία μου, το scheduler με έχει σώσει. Θέλω να φτιάξω application πάνω σε αυτό. Που να του λες voice, αυτό και αυτό και να στα ετοιμάζει, να σου ετοιμάζει όλη τη μέρα σου. Αυτό που σετάρει στην εβδομάδα σου την Κυριακή το βράδυ, ας πούμε. Την Κυριακή δεν δουλεύω καθόλου. Βέβαια υπάρχουν τα αναπάντεχα. Φτιάχνω το πρόγραμμα της εβδομάδας και πραγματικά όχι απλά έχει βοηθήσει το 5:30 και το scheduler. Μιλάμε, έχω βάλει τη ζωή μου σε άλλο πλάνο πλέον. Σε άλλο πλάνο. Οπότε ναι, μπορείς να δουλέψεις και 4 και 5 και 7 διαφορετικές ιδέες και να δώσεις το κατάλληλο effort αναλόγως και την επένδυση που έχεις βάλει. Δεν γίνεται δηλαδή σε ένα που έχω βάλει 100.000 να ασχοληθώ λιγότερο από αυτό που έχω βάλει 50, για να σου δώσω να καταλάβεις. Τώρα, ας πούμε, παραδείγματος χάρη, Socialite, application, έρχεται από Ελλάδα. Λύνει ένα πρόβλημα στην αγορά. Και αυτό που λέω στα νέα παιδιά, βρες κάτι που να λύνει τα χέρια του απλού καθημερινού ανθρώπου, όπως είπες πριν, ανάγκη. Η ανάγκη φέρνει τη ζήτηση. Η ζήτηση φέρνει την πώληση, η πώληση σου φέρνει το κεφάλαιο και το κεφάλαιο σου φέρνει την επένδυση. Είναι 5 steps που αν τα πάρεις κάτω και τα βάλεις κάτω, θα δεις ότι όντως έτσι είναι. Εγώ αυτό με το Socialite λύνει ένα πρόβλημα. Ποιο είναι το πρόβλημα? Η επιχείρηση θέλει να διαφημιστεί. Και πρέπει να μπει στο Instagram, να σκρολάρει και να βρει τον content creator. Να του στείλει μήνυμα, αν τη απαντήσει, να πάρει την προσφορά. Εγώ στο έχω έτοιμο μέσα στο application. Πες, αδερφέ μου, βρες τον content creator σου, άνοιξε ένα event σαν επιχείρηση, προσκάλεσέ το να κάνει accept και έρχεται στο χώρο σου με αυτά που έχετε συμφωνήσει, χωρίς να χρειάζεται πολλά τηλέφωνα και emails κτλ. Παράλληλα, βοηθάω και εμένα και σένα. Που ψάχνουμε, γιατί είναι δύσκολη καιρή.
Ψάχνουμε την προσφορά, ρε παιδί μου, την έκπτωση. Το giveaway, το discount. Μπορεί η επιχείρηση να ανοίξει event την τάδε μέρα, του τάδε του μηνός, ότι προσφέρει αυτό. Το βλέπει ο individual απλώς, τσακ, συνδέει. Άρα έλυσα στο τρίγωνό μου αυτό, έλυσα 2-3 προβλήματα. Content creator θέλει μαγαζί να διαφημίσει, η εταιρεία content creator να διαφημιστεί. Και ο individual ψάχνει την προσφορά. Οπότε all in one. Ναι. Εντάξει, το influencer marketing δεν είναι κάτι καινούργιο, απλά δεν νομίζω να λειτουργεί. Λειτουργεί έτσι όπως το είπες, το ξέρω και επειδή δούλευα και εγώ στον όμιλο που σου είχα πει, και αυτοί ψάχνανε να βρουν content creators να σπρώξουν μερικά events. Και αναγκαστικά είναι manual να πας να κοιτάξεις ποιος έχει ακόλουθους και μετά πρέπει να στείλεις μηνύματα, να επιβεβαιώσεις ότι ποιο είναι το κοινό τους, από πού είναι το κοινό τους και πάει λέγοντας. Ακριβώς. Το πες όπως πρέπει, ακριβώς το πες. Ναι. Το δες όπως πρέπει. Είναι δύσκολο. Ναι. Είναι δύσκολο. Πρέπει να έχεις άνθρωπο που ασχολείται καθημερινά με αυτό το πράγμα. Οπότε εγώ τώρα τους βάζω όλους μέσα εκεί μέσα στο social light. Δεν ξέρω αν το έχεις δει το συγκεκριμένο application. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έρχεται από Ελλάδα με ήδη επιτυχία στην Ελλάδα. Δεν θα κάνω ένα spoiler. Έρχεται κάτι που είναι πολύ δυνατό από το χειμώνα, που μας κάναν πρόταση να το πουλήσουμε και δεν το πουλήσαμε το συγκεκριμένο. Έρχεται τώρα στην Κύπρο, θα το λανσάρουμε εμείς. Είναι δικό μας. Έχω και 2 συνεργάτες πάρα πολύ δυνατούς στο θέμα του marketing κτλ. Και νομίζω θα λύσουμε πραγματικά πρόβλημα, γιατί έχουμε στην Κύπρο πρόβλημα με το marketing μας. Είναι καμία σχέση με της Ελλάδος σε θέμα content creators. Δηλαδή είναι ούτε το 1% δεν έχουμε. Ούτε από επιχειρήσεις, λόγω πληθυσμού και λόγω έκτασης, ούτε από θέμα content creation κτλ. Μιλήσαμε για το πώς τρέχεις πολλαπλές επιχειρήσεις. Εγώ θέλω να προσθέσω εδώ πέρα ότι από τη δικιά μου εμπειρία, που τρέχω μία επιχείρηση και επειδή είμαι μόνος μου, μπορώ να καταλάβω πόσο δύσκολο είναι να πας να ξεκινήσεις κάτι ταυτόχρονα. Ακόμα και το personal brand μου που προσπαθώ να τρέξω, μου τρώει αυτή τη 1-2 ώρες την ημέρα, που αυτό μπορεί να πηγαίνει πίσω κάπου αλλού. Okay. Όταν ξεκίνησα, για παράδειγμα, να κάνω κι εγώ ένα agency, προσπάθησα το marketing agency, δεν του έδωσα καθόλου βάση γιατί δεν μ' άρεσε το μοτίβο. Είχα μερικούς πελάτες από κάτω, επειδή ήταν το στούντιο, με βοήθησε να κλείσω. Θα φανταστείς, ίσως τον τρίτο μου πελάτη του marketing agency, να το πω έτσι, διαχείρισης λογαριασμών και πάλι λέγοντας, τον έκλεισα για 7.000 ευρώ για μία τριμηνία. Αλλά ήταν ένας μεγάλος λογαριασμός. Και μόλις έκλεισα και είδα τα 7.000 ευρώ μέσα στο κινητό μου, μου έπεσε το πρόσωπο. Και αυτό που είπες για το να λύσεις κάτι για τον απλό το κόσμο, εγώ θα έλεγα καλύτερα στην αρχή βρες να λύσεις κάτι για αυτόν που έχει χρήματα, αρκετά χρήματα. Συνήθως λέμε λύσε ένα μεγάλο πρόβλημα για τον πλούσιο, που είναι πάρα πολύ πιο δύσκολο να το βρεις να το λύσεις αυτό το πρόβλημα. Και καταλαβαίνω κιόλας το παζάρι της Ελλάδας και Κύπρου, για παράδειγμα, πας να λύσεις ένα πρόβλημα στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, γιατί δυστυχώς έτσι όπως είναι η οικονομία και μικρό το παζάρι, αντιμετωπίζεις μικρά budget. Το tip μου εμένα, τα 2 cents που έχω να δώσω, μάθε καλά αγγλικά, γιατί με τα καλά τα αγγλικά μπορείς να παίξεις άλλο παζάρι. Καλό feedback. Αυτό είναι πάρα πολύ καλό γενικότερα. Η αγγλική γλώσσα, άμα μπορείς να τη μεϊνάρεις κιόλας, είναι πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Υστερούμε βέβαια οι Έλληνες και... Το ξέρω. Γι' αυτό σου λέω, μπορώ να πω ότι εσύ δεν θέλω να πω ότι στάθηκες τυχερός, γιατί έχεις με αυτά τα γεγονότα που μου έχεις πει, φαίνεται ότι έχεις δουλέψει πάρα πολύ. Και εγώ σε έβαζα περίπου στα early 30s, να το πω, δηλαδή μόλις μπήκε στα 30 θα έλεγα, σε έβλεπα. Αλλά μετά μου λες ότι είσαι 40 χρόνων, καταλαβαίνω ότι έχεις δεκαετίες από πίσω σου, οι οποίες έχεις βάλει δουλειά για να φτάσεις εδώ που είσαι. Θα ήμουν ψεύτης αν δεν έλεγα ότι η τύχη δεν είναι συντελεστής στο ρίσκο που παίρνεις. Γιατί παίρνεις ένα ρίσκο. Και κάθε φορά που ρισκάρεις δεν ξέρεις που θα πάει. Η αλήθεια είναι ότι κάποια πράγματα μου κάτσανε και ήμουνα και τυχερός. Δεν μπορώ να πω ότι μόνο με hard work έγινε αυτό. Όχι. Έγινε hard work και ρίσκαρα και στην πεταλούδα που πετάει στον αέρα. Μα μόνο έτσι μπορείς. Άμα δεν πάρεις το ρίσκο, δεν θα πετύχεις κάτι. Όχι. Αν πάρεις το ρίσκο, είτε θα αποτύχεις και θα μάθεις. Ναι. Θα μάθεις. Πολλές φορές. Είτε θα πετύχεις. Συνήθως το δεύτερο που προανέφερες είναι πιο συχνό. Η αποτυχία ήταν στο πρόγραμμά μου. Τι πρώτες 2 αποτυχίες, μπορώ να σου πω ότι ειδικά στην πρώτη, που μιλάγαμε για κρύπτο, ήμουνα πάνω από τη λεκάνη της τουαλέτας και για ένα βράδυ δεν σταμάτησα να ξερνάω. Δεν σταμάτησα να ξερνάω, φίλε. Ήμουνα τόσο χάλια. Έκατσα 24 ώρες άυπνος, κλείστηκα στον εαυτό μου και έλεγα αυτό ήτανε. Και ήταν απόγνωση. Μετά από αυτό
που γνώρισα επιτυχία, λέω: οκ, έτσι είναι. Μία πάνω, μία κάτω. Οκ. Οπότε τώρα, αυτή τη στιγμή, ας πούμε, ετοιμάζω 1, 2, 3, 4, 5 διαφορετικά project το 26. Ξέρω ότι θα πετύχουν και τα 5. Θα πρέπει να βάλω effort και στα 5 όμως, γιατί είναι δύσκολα και τα 5. Αλλά it's okay. Αποτύχαμε, πάμε παρακάτω. Αυτό όμως που το ακούνε κάποιοι, θέλω να το ξεκαθαρίσω ότι για κάποιον το οποίο έχει πετύχει ήδη τουλάχιστον μία επιχείρηση και πλέον πολλαπλές επιχειρήσεις, το να αποτύχεις και στις 5 δεν σε επηρεάζει, γιατί έχεις από πίσω σου συνεχόμενο, να το πω, και passive income και τέτοιο. Άρα το κεφάλαιο σου μπορεί να το χάσεις γιατί βάζεις ένα ρίσκο, αλλά έχεις ήδη επιτυχία. Για αυτούς που ξεκινάνε τώρα, γι' αυτό είπαμε και πριν, γι' αυτό είπε ο Μάριος πριν, ότι πρέπει να δουλεύεις αυτό το 9 to 5, γιατί το να πας να ρισκάρεις 5.000 ευρώ όταν τα μάζευες ένα χρόνο, σε βάζει πίσω ένα χρόνο και ίσως και 2 χρόνια πίσω, γιατί μπορεί να σε πονέσει τόσο πολύ που να μην το ξαναπροδοκιμάσεις. Αυτό. Άρα πρέπει να δοκιμάζεις πάντα μελετημένα. Ωραίο το hustling που λέμε, αλλά πρέπει να υπάρχει όριο. Ειδικά στον πρώτο αφανιζόμενο που πάει να κάνει το πρώτο του risk. Και υπάρχουν αυτή τη στιγμή, μπορείς να ρισκάρεις με minimum risk, ας πούμε. Αλλά και πάλι θα χάσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην χάσεις. Το θέμα είναι να μπορείς να κοντρολάρεις. Δηλαδή, αν έχεις την πάντα 10.000 ευρώ, κράτα τα 5 και παίξε μετά άλλα 5. Μην πας all in. Εγώ αυτό θα έλεγα. Βέβαια, εγώ πήγα all in τότε και δεν ήμουνα καθόλου καλά οικονομικά. Ήμουνα σε χάλια, δεν είχα να γεμίσω το ψυγείο μια περίοδο. Αλλά αυτό μου έδωσε περισσότερη πείνα για να κυνηγήσω, κατάλαβες. Από το να έχεις χάσει τόσο πολλά χρήματα, τι έχεις καταλάβει για το χρήμα που οι περισσότεροι το βλέπουν εντελώς λάθος? Αν μπορείς να φτάσεις σε ένα επίπεδο που να μην σκέφτεσαι πόσο βγάζεις, τότε θα είσαι happy. Ξεκάθαρα. Όσο το κυνηγάς αυτό το πράγμα, τόσο χειροτερεύεις. Πρέπει να φτάσεις σε ένα επίπεδο που να πεις: είμαι ok με αυτά που έχω, θα επενδύσω αυτά, έχω αυτό το backup μου. Εγώ έχω σταματήσει πλέον να μετράω το income. Δεν μπορώ να το μετρήσω το income, γιατί είναι τόσα πολλά αυτά τα πράγματα που τρέχουμε αυτή τη στιγμή και με την εταιρεία που είμαι. Οπότε το σημείο για μένα, πριν κυνηγούσα το χρήμα. Όχι. Τώρα κυνηγάω το success. Δεν με νοιάζει το χρήμα. Δεν με νοιάζει αν μου φέρει και 1 ευρώ να μου βάλει αυτό το project την ημέρα ή τον μήνα, είμαι κερδισμένος. Ξεκάθαρα. Οπότε εμένα με νοιάζει να κάνω την απόσβεσή μου και να πάω στο επόμενο. Δεν τα παντρεύομαι. Δεν έχω συναισθηματισμό πλέον με τα project. Έχω το GTA, έχω το Socialite, φέρνω το Men's Beauty, το Korean, τα Protein Waters και όλα αυτά. Αυτό δεν πρέπει να το πω. Λοιπόν, γενικότερα δεν έχω συναισθηματισμό πλέον ούτε με τα project ούτε με το χρήμα. Θέλω να επενδύω, να ξέρω ότι η επένδυση που έκανα ήταν σωστή και πάμε παρακάτω. Αν φτάσει στο mindset ότι δεν ξέρεις πόσο είναι το income σου, είναι ok, είμαι happy. Ενώ αν κυνηγάς και βλέπεις ότι το scale up με το scale down, είσαι λίγο δυστυχισμένος, γιατί ξέρεις ότι έχεις το άγχος της επόμενης μέρας, το stress. Έχω σταματήσει πλέον να είμαι εκεί. Πλέον δεν είμαι εκεί. Είμαι στη φάση ότι τρέχουμε όσα μπορούμε να τρέξουμε και όσο χρόνο έχουμε. Doesn't matter how much. Για μένα είναι το ταξίδι. Αυτό μου αρέσει εμένα αυτή τη στιγμή. Δεν κυνηγάω το. Δεν μπορώ να κυνηγήσω άλλο το χρήμα. Το κυνήγησα. Έχω πάει 40. Πρέπει να πάω για σύνταξη αυτό. Μιλώντας γι' αυτό, τι σου έχει κοστίσει όλο αυτό? Γιατί δεν ποστάρεις πολλά από αυτά που κάνεις. Το έχεις κρατήσει λίγο στο μυστικό, αλλά και μιλάς ανοιχτά πλέον. Τι σου κοστίσει από θέμα υγεία, σχέσεις? Σχέση, φιλίες. Έχασα ανθρώπους από δίπλα μου που πραγματικά αξίζανε, για το λόγο ότι και δεν είχα το χρόνο και έγινα και κάτι άλλο που δεν θα ήθελα να γίνω. Έγινα πολύ ψυχρός σε κάποια πράγματα. Όλα για μένα είναι business. Αυτό πάρα πολύ λάθος. Δηλαδή, δεν γίνεται να βγαίνεις, ρε φίλε, να περάσεις καλά και να μιλάς για τις δουλειές σου, να είσαι με ένα κινητό στο χέρι. Σε μια φάση με συχάθηκαν οι άνθρωποι μου οι ίδιοι. Σταμάτα, ρε φίλε. Ήρθαμε να πιούμε ένα καφέ, κάτσε, δες μας, μίλα μας. Δεν μπορούσα. Και πραγματικά έχασα ανθρώπους που ήταν πάρα πολύ καλοί. Και είχαμε και τρομερή χημεία. Αλλά θεωρώ ότι ο δρόμος για την επιτυχία είναι μοναχικό μονοπάτι, φίλε. Ξεκάθαρα. Δεν έχω φίλους. Έχω φίλους που θα πιάσω να βγούμε να πούμε τα ποτά μας, αλλά αν μου πεις το φίλο ο οποίος θα είναι δίπλα μου και θα μου κρατάει το χέρι, 1, 2.
Αυτό. Ξεκάθαρα. Δεν έχω φίλους. Γνωστούς πάρα πολλούς. Ναι, που θα βγούμε να πιούμε τα ποτά μας, θα περάσουμε ωραία. Αλλά για να πω ότι έχω φίλους οι οποίοι καρδιακοί, ρε παιδί μου, τρώω σφαίρα γι' αυτόν, 1-2 με το ζόρι. Σε νιώθω, εντάξει, αν και ήμουν γενικά μοναχικό άτομο, αλλά ξέρω ότι. Να του φέρω με παραδείγματα, όταν σταμάτησα τη βασική μου δουλειά και άρχισα να αφοσιόμαι πάρα πολύ στην επιχείρηση, ακόμα και τώρα, τα Σαββατοκύριακά μου, άμα δουλεύει η γυναίκα μου για παράδειγμα, είμαι εδώ. Δουλεύω στο personal brand μου, μπορεί να κάνω vibe coding την καινούργια ιστοσελίδα, μπορεί να κάνω fulfill orders ή να κάνω το side hustle μου τώρα με τα t-shirt. Θα βρω κάτι να κάνω το οποίο δεν έχει να κάνει με το να βγω με φίλους. Τους φίλους μου μπορεί να τους δω, τον καλό μου φίλο να το πω έτσι, θα τον δω μία φορά τον μήνα και αν. Είχε μήνες που είχα να το δω και πάρα πολύ καιρό. Δεν αποξενώνεσαι όμως έτσι. Ναι, αλλά άτομα τα οποία έχουν παρόμοιο lifestyle με σένα, όπως και αυτός είναι παντρεμένος και έχει παιδί, σε καταλαβαίνει απόλυτα και έρχεστε και μιλάτε και είναι λες και δεν υπάρχει αύριο. Αλλά θα έχεις εκείνο τον φίλο που είχα τέτοιους φίλους να το πω έτσι, και παιδικούς φίλους, οι οποίοι σε βρίσκουν ότι έγινες πολύ καλός για εμάς και δεν μας μιλάς τώρα. Πάντα ήμουνα ο τύπος ο οποίος εγώ δεν μιλούσα. Ναι. Δεν με ενδιαφέρει γιατί ξέρω το πόσο χρόνο χρειάζεται να πετύχεις. Και ειδικά όταν είσαι μόνος σου και δεν έχεις ομάδα, χρειάζεται το διπλάσιο και το τριπλάσιο χρόνο να αφοσιωθείς σε ένα πράγμα. Τριπλάσιο effort. Εγώ αυτό που δεν τελείωσα πριν, για παράδειγμα, που δοκίμασα να κάνω το marketing agency, δοκίμασα να κάνω ένα AI agency όταν έγιναν τα automations και τα AI agents famous. Το δοκίμασα μέσω Upwork, έκανα ιστοσελίδα, είναι όλα live. Μπορείτε να πάτε στο LinkedIn το προφίλ μου, το δείτε. Και το Upwork, το προφίλ το έχω ακόμα πάνω. Έβγαλα μέσα σε 3 μήνες 4.000, 5. Κάτι το οποίο έμπαινα σε call, έκανα 6 calls, έκλεισα 3 δουλειές και κάπως έτσι έβγαλα 4.000. Και το λέει σε κάποιον αυτό και λέει, άμα δοκίμασα να το κάνεις εσύ, να δεις αν είναι εύκολο. Πρέπει να έχεις τη γνώση και πρέπει να έχεις βάλει τις ώρες της δουλειάς πάνω. Και αυτές οι ώρες θα είναι μετά το 9 to 5 σου. Πότε το application έφτιαξε τότε, Δεν είχα φτιάξει application, ήταν freelance, να το πω έτσι, σαν consulting, σαν development, AI development, να σου το πω, να πας να φτιάξεις από πίσω τα operations της επιχείρησης. Πολλά backend όπως είναι τα CRM και άλλα data-driven πράγματα που έχει η εταιρεία, πολλοί τα αφήνουν στο Excel, για παράδειγμα. Τότε εγώ είχα βρει τρόπους με automations και ακόμα υπάρχουν φυσικά να γίνουν αυτόματα όλα συνδεμένα. Βοηθητικό πάρα πολύ αυτό. Πάρα πολύ βοηθητικό και πολύ εύκολο. Και τα leads ήταν το κύριο main selling point, ήταν ότι τους έκανα lead creation, lists και πλήρωναν τα leads και τους έστειλαν σε αυτόματα email για cold emailing systems. Άρα έλυσες και εσύ μια ανάγκη. Έλυσες μια ανάγκη, γιατί ο άλλος σου λέει κάτι το οποίο μόλις πας να ξεκινήσεις μια επιχείρηση, για παράδειγμα το marketing, που κάνεις marketing. Το marketing τι είναι, το να βρει leads, το να διαφημίσεις είτε σε warm είτε σε cold audience, ζεστό ή κρύο audience, να το πω έτσι στα ελληνικά, άτομα που σε ξέρουν ή δεν σε ξέρουν. Και κάπως έτσι υπάρχουν διαφορετικούς τρόπους να το κάνεις. Είτε θα το κάνεις με email, είτε θα τους πάρεις τηλέφωνο, ή θα τους κάνεις για μια διαφήμιση, είτε θα τους κάνεις το οργανικό υλικό, έτσι όπως πολλές marketing. Πράγματα πλέον. Πολλοί το κάνουν το οργανικό υλικό γιατί βλέπουν ότι λειτουργεί. Έχει πολλούς τρόπους να το. Δεν έχω πληρώσει ποτέ ads. Δεν το έχεις κάνει? Θεωρώ ότι πληρώνοντας το ads, κοιτάζοντας τον αλγόριθμο, μετά θα θέλει μόνο να φάει. Το έχω παρατηρήσει στο account μου, στο business account της εταιρείας, ότι το οργανικό content, αν δεν ποστάρω, αν το κάνω έτσι όπως το κάνω σε μένα, κάθε μέρα, δεν θα αλλάξει και σε περιμένει. Σου λέει, βάλε μου λεφτά για να πάω καλά. Ναι. Εγώ δεν πλήρωσα ποτέ ads και ούτε θα πληρώσω, για το λόγο ότι μπαίνει σε άλλο μου τρυπάκι μετά. Προτιμώ να ξεκινήσω ένα καινούριο λογαριασμό και να ξεκινήσω να πετάω πράγματα εκεί, γιατί αυτό κάνω αυτή τη στιγμή. Ας πούμε, να σου αναφέρω έτσι λίγο περιληπτικά. Socialite, Men's Beauty, Korean. Φτιάχνω ένα application τώρα για fitness coacher, το οποίο δεν καταλαβαίνεις τι έχει μέσα. Είναι Protein Waters που θα λανσάρουμε αυτό το 26. Προτιμώ όλα να έχουν το δικό τους προφίλ. Ναι, εννοείται. Και να είμαι εγώ το πρόσωπο που θα μαρκετάρει, παράλληλα με το main account μου, το οποίο θα δώσει το πρώτο τέτοιο. Δεν θεωρώ ότι πρέπει να πληρώνεις τα ads. Αν θεωρώ ότι κάποια ads πρέπει να πληρώνεις, είναι στο Facebook μόνο. Instagram, TikTok θεωρώ ότι αυτό είναι πεταμένα λεφτά. Έτσι θεωρώ. Γιατί δοκίμασα να πληρώσω
και το income που μου φέρει είτε σε followers είτε σε κοινό ήταν. Έχει να κάνει με τις περιόδους, έχει να κάνει με τη στρατηγική, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Δεν μου φέρε πωλήσεις, κατάλαβες τι λέω. Ναι, καταλαβαίνω, το έχω δοκιμάσει και εγώ και μου φέρνουν πολύ λίγες πωλήσεις, αλλά εγώ δεν το ρίχνω πιο πολύ ότι φταίνε τα ads, ότι μπορεί να φταίει το targeting μου. Το target group. Ναι, πολλά μπορούν να παίξουν ρόλο γιατί όπως υπάρχουν εταιρείες που βασίζονται μόνο σε meta ads, ας πούμε. Άρα δουλεύουν. Δεν είναι ότι δεν δουλεύουν. Απλά δεν δούλεψαν ούτε για σένα ούτε για μένα, για παράδειγμα, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν δουλεύουν. Πρέπει να βρει τον τρόπο που δουλεύουν. Στο Facebook δουλέψανε. Ναι, στο Instagram δεν είναι να δουλεύει. Εντάξει, επειδή κάνει cross η Meta, η Facebook πλέον, τα κάνει από εδώ και από εκεί. Νομίζω είναι θέμα πλατφόρμας, να σου πω την αλήθεια. Έχει γίνει πιο dating app παρά selling app το Instagram, ας πούμε. Το TikTok είναι λίγο πιο content creator app για να κάτσεις να δεις, να γελάσεις, να διασκεδάσεις, να πληροφορηθείς. Το Facebook, επειδή έχει και το marketplace μέσα, νομίζω είναι πιο targeted σε διαφημίσεις και πωλήσεις. Έτσι το έχω διαχωρίσει εγώ στο μυαλό μου. Μπορεί να μην ισχύει τίποτα από όλα αυτά, αλλά έτσι το έχω διαχωρίσει. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι υψηλό Tinder το Instagram, το TikTok είναι για να δεις το content της κωμωδίας, το τι υπάρχει στην εποχή και να ακούσεις τα νέα κτλ. Γιατί με αυτό το feed έτσι φαίνεται. Και το Facebook με το marketplace μέσα δουλεύει πολύ πιο έτσι. Οπότε ναι, ταΐζω το Facebook συνήθως και αφήνω τα άλλα να πάνε μόνο τους. Το TikTok, ας πούμε, κάνει ό,τι να είναι. Ναι. Ό,τι να είναι. Ναι. Γυρίζοντας πίσω στο κομμάτι που λέγαμε για τη διαδρομή το να είσαι μόνος σου όταν τρέχεις μια επιχείρηση. Πολλοί δεν συνειδητοποιούν ότι στη σήμερον ημέρα πρέπει να δώσεις ώρες ακόμα και μετά το 9 to 5 σου, που είναι πολύ δύσκολο για τους Έλληνες να το πούμε αυτό, διότι ξέρω ότι οι εργοδότες εκμεταλλεύονται τον employer πάρα πολύ, τον employee πάρα πολύ, διότι δουλεύεις πολλές ώρες και ακόμα και τη σεζόν, ας πούμε, που έχω δουλέψει και εγώ σε ξενοδοχείο σερβιτόρος, μου έβαζα να δουλεύω κάποιες μέρες 12 ώρα και 14 ώρα. Το καταλαβαίνω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να κάνεις και το δικό σου ταυτόχρονα, αλλά δυστυχώς πρέπει, αν θέλεις να ξεφύγεις από το normal. Και το normal τι είναι? Το normal είναι. Να έχω τη δουλίτσα μου, να πηγαίνω σπίτι μου, να τρώω και να κοιμάμαι. Κι όμως δυστυχώς η οικονομία δεν σε βοηθά. Στην Ελλάδα και στην Κύπρο σίγουρα. Νομίζω ευρωπαϊκά. Όχι, υπάρχουν χώρες πραγματικά που ακόμα και με το 9 to 5 μπορείς να κάνεις ποπάδες. Ξεκάθαρα. Ξεκάθαρα μπορείς να μαζέψεις κεφάλαιο. Π.χ. Ολλανδία. Okay. Έχω φίλο ο οποίος έφυγε από το 0 εδώ και αυτή τη στιγμή έχει 2 εταιρείες δικές του και δούλευε μέσα σε coffee shop και έφτιαχνε τσιγάρα. Γίνεται. Απλά δεν έχει βάσεις. Η οικονομία μας είναι στα τάρταρα. Δεν σου δίνει βάσεις ακόμα όσο στη διαπαιδαγώγηση που ξεκινάς. Μαθαίνεις πραγματικά, sorry που θα το πω, βλακίες. Τι με νοιάζει τι έκαναν οι προγονείς μου, δώσε μου βάσεις για το επόμενά μου του χρόνια. Οκ, ναι, έμαθα την ιστορία της χώρας μου. Όλα καλά. Έμαθα για τον Κολοκοτρώνη, για την Επανάσταση. Μπράβο, είμαι περήφανος που είμαι Έλληνας. Αλλά εγώ πώς θα πορευτώ με τη ζωή μου γνωρίζοντας αυτά τα πράγματα? Δώσε μου βάσεις για να ξέρω πώς μπορώ να αναπτυχθώ. Δεν σου δίνει η διαπαιδαγώγηση. Έχουν κολλήσει στα ίδια βιβλία και στα ίδια σχέδια. Ανέπτυξέ με. Γιατί εκεί πέρα στην Ολλανδία εκπαιδεύουν τα παιδιά για το μέλλον τους? Για ποιο λόγο? Γιατί έτσι θα πάει μπροστά αυτή η χώρα. Όχι, δεν θα πάει πίσω. Εμείς πηγαίνουμε πίσω. Δεν πάμε πουθενά μπροστά. Αυτό θεωρώ είναι το λάθος. Θεωρώ η βάση που μας δίνει το κράτος, η κυβέρνηση, η διαπαιδαγώγηση είναι λάθος. Ξεκάθαρα. Και μακάρι το παιδί μου να μην χρειάζεται να πάει σχολείο, δεν θα. Τα καθόμουν εγώ να του μάθω το παιδί μου τα πράγματα που πρέπει να μάθει. Καταλαβες? Αλλά είναι αναγκαστικό. Ναι. Κοίτα, δεν θέλω να γίνω conspiracy theorist, αλλά εγώ εντάξει, πιστεύω ότι είναι λίγο σκόπιμο και όλο αυτό. Επίσης, όχι όλοι, δεν μπορούμε όλοι να γίνουμε επιχειρηματίες. Αλλά να πάμε και λίγο στα πιο παλιά χρόνια. Όλοι είχαμε το trading mentality, το να σου δίνω αυτό, παίρνω αυτό. Σωστά. Έτσι λειτουργήσε η κοινωνία παλιά. Πλέον έχει γυρίσει και έχει γίνει λίγο κάτι διαφορετικό. Δεν θα επεκταθώ σε αυτό το κομμάτι, γιατί δεν είναι αυτό το podcast για αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι όσοι θέλουν μια καλύτερη ζωή για τα παιδιά τους, για την οικογένειά τους, για τον εαυτό τους, νομίζω πρέπει να ψαχτείς και να κάνεις αυτά που έχουμε πει σε αυτό το podcast. Να κοιτάξεις για το mindset σου, να δουλεύεις αυτές τις έξτρα ώρες, να ψάξεις να βρεις μια λύση. Κάποιοι δεν μπορούν να φτιάξουν το μέσα τους, γιατί έχουν μείνει σε ένα κουτί κλεισμένοι, σε μια γυάλα και γύρω-γύρω κυκλοφορούν πυράγχας και στο χρυσόψαρο μόνο σου μέσα σε μια γυάλα. Το θέμα είναι να φύγουν και να καταλάβουν ότι no risk, no story. Είναι απλά τα πράγματα. Θέλει ρίσκο η φάση. Θέλει ρίσκο. Και αν πρέπει να πέσεις και να ξανασηκωθείς, τουλάχιστον μην τα ρισκάρεις όλα. Ρισκάρε λίγο.
Λίγο, δες πώς κινείται. Επένδυσε. Και το νούμερο ένα, χωρίς marketing δεν πας πουθενά. Πουθενά. Ό,τι θες να κάνεις θέλει marketing. Οποιαδήποτε επιχείρηση, εταιρεία, για να εξαπλωθείς. Και ειδικά σήμερα. Σήμερα έχει γίνει απόλυτα γιατί ο ανταγωνισμός είναι τεράστιος. Ναι. Το digital real estate λέγεται νομίζω αυτό που συζητάμε. Ότι το κάθε βίντεο σου είναι μια κουκίδα μέσα σε ένα τεράστιο χάρτη και οι ανταγωνιστές σου είναι πάρα πολλοί. Και έχουν κολλήσει λίγο με τα views και τα likes. Βίντεο με 1000 views μου έφερε περισσότερο income από βίντεο με 30.000. Το πιανείς. Ναι, γιατί είναι στοχευμένο και το Ακριβώς. κοινό που είχες μπορεί να ήταν επιχειρηματίες, μπορεί να ήταν. Στα δύο βίντεο είχε. Το ένα ήταν πιο, ας πούμε, μιλάγανε και τα δύο βίντεο για το ίδιο ακριβώς προϊόν. Πρόσεξε. Το ένα γύρισε σε χιουμοριστικό και το άλλο πήγε τελείως σε strategy. Το strategy με τα 1000 views ναι, μπορεί να μην πήρε προβολές, αλλά πήρε πελάτες. Το άλλο μπήκανε μέσα απλά για να τρολάρουνε. Δηλαδή, κατάλαβες μια διαφορά. Ναι. Ούτε τα views παίζουν ρόλο. Το θέμα είναι αυτός που θα δει να είναι αυτός. Πουλάω αμάξια τόσο καιρό. Φέρνω αμάξια από το εξωτερικό, αναβαθμίζω αμάξια αν θέλεις. Καθαρά hobby style αυτό, να ξέρεις. Έχω εταιρεία, το οποίο είναι luxury cars και φέρνω προφανώς. Ναι. Και φέρνω αμάξι στο εξωτερικό, στο πουλάω. Εννοείται, το κάνω upgrade, πήρα G63. Τώρα το κάνω upgrade, μάλλον θα φύγει. Θα πουληθεί. Έχω ήδη 3 προσφορές γι' αυτό. Λοιπόν, τελείως χομπίστικο, Το κάνω γιατί πραγματικά μου αρέσει αυτό το πράγμα. Το είναι η καύλα μου, να σου το πω έτσι. Σηκώνω βίντεο τα οποία το παρατηρώ εγώ. Σηκώνω στο μπαζαράκι. Ούτε ένα τηλέφωνο. Σηκώνω στο TikTok, τίποτα. Μιλάμε για 40-50 χιλιάδες. Σήκωσα στο Instagram, πήρε 300 views. Φίλε, πουλήθηκε το αμάξι. Από το Instagram. Με πιάνεις λίγο τώρα. Ναι. Δηλαδή, δεν παίζει ρόλο κανένα. 1000 άτομα ξέρεις είναι που βλέπουν το βίντεο σου και νομίζεις. Και οι περισσότεροι δεν βγαίνουν από αυτό το effort zone. Πω, δεν πιάνω προβολές. Φίλε, δεν σε νοιάζει αν πιάνεις προβολές. Actually, και 300 να το δουν. Ο ένας από αυτούς τους 300 μπορεί να είναι αυτός που θέλει να πάρει αυτό που έχεις. Ξεκάθαρα. Δεν είναι για όλους. Θα το πω αυτό γιατί. Είναι η δουλειά μου και το λέω αυτό, παιδιά. Σας το λέω επειδή έχω τρέξει μια καριέρα 8 χρόνια. Είμαι 28. Έχω τρέξει μια καριέρα 8 χρόνια. Έφυγα από το στρατό, δούλεψα σερβιτόρος. Μπράβο σου πάντως για 28 χρονών. Μπράβο. Πήρα μια κάμερα, ζήτησα από το marketing team του ξενοδοχείου, του Four Seasons, να τους φωτογραφίσω οτιδήποτε έχουν. Έτσι έκλεισα την πρώτη μου δουλειά. That's hustling, bro. That is hustling, bro. That is hustling. 300 ευρώ έβγαλα για να φωτογραφίσω κάτι μοντέλα και την boutique τους. Και από εκεί ξεκίνησα και λέω: μπορώ να βγάλω λεφτά με αυτό, ας το κάνω. Ας το κάνω, ναι. Και έχω φτάσει μετά από 8 χρόνια να έχω τη δικιά μου επιχείρηση, το οποίο ασχολείται μόνο B2B περισσότερο. Να τους παρέχει content creation, ένα στούντιο. Τρομερός χώρος, μου αρέσει πάρα πολύ. Thank you. Αυτό δεν είναι πρόμο. Πραγματικά ο χώρος που έχει εδώ πέρα για το podcast, παιδιά, είναι τρομερός. Εγώ ήδη έχω ζητήσει συμφωνία μαζί του. Να το πούμε και αυτό. Με έχει πληρώσει για να τα πω. Το point είναι ότι. Εντάξει, να το λέμε αυτό ότι το marketing είναι πολύ σημαντικό, αλλά δεν είναι ο μόνος τρόπος το content creation και δεν είναι για όλους. Το είπα και πριν ότι υπάρχει πάρα πολλούς τρόπους και ένας από τους τρόπους ήταν το cold email. Το έχω ακούσει και από πάρα πολλούς μεγάλους επιχειρηματίες. Ότι το cold email τηλέφωνο, email ή door to door, βέβαια υπάρχουν πάρα πολλά. Δουλεύει πάρα πολύ. Αυτό το πιο σημαντικό από όλα είναι αν δεν ζητήσεις, δεν θα πάρεις. Ξεκάθαρα. Και το καλύτερο προϊόν να έχεις, αν δεν πας να το δείξεις, δεν πρόκειται να σε πάρουν τηλέφωνο. Κανένας. Δεν θα ενδιαφερθεί κανένας. Ναι, κανένας. Πώς θα το μάθει ο άλλος. Ανέβασα βίντεο για το. Π.χ. για το social light τώρα που είμαστε. Ανέβασα βίντεο, έπιασε προβολές. Δεν μου στείλε μια εταιρεία. Και λέω, κάτι κάνω λάθος. Μέχρι που ετοίμασα το sketch και εξήγησα ακριβώς ποια είναι η επιχείρηση. Ποιος τώρα ανεβαίνει το sketch, θα το δεις. Ανεβαίνει άλλο ένα σκετσάκι το οποίο τους εξήγησα πρακτικά τι κάνει το application αυτό. Και με το που σηκώνω τηλέφωνο, παίρνω τηλέφωνο, αδερφέ μου, έχω αυτό το application. Βάλε με. Καταλάβανε τι γίνεται. Πιανείς. Όταν το προμόταρα το application, δεν πούλησε. Αλλά όταν προμόταρα την οπτική του application, ξεκίνησε να πουλάει. Έτσι είναι αυτό. Έτσι το βλέπω εγώ. Δεν παίζει ρόλο. Τώρα, ας πούμε, φτιάχνουμε ένα fitness application το οποίο λύνει πραγματικά τα χέρια και του coach και του πελάτη και έχει τα πάντα μέσα. Δεν έχω το χρόνο. Οπότε θα πληρώσω κάποιον άλλο να το προμοτάρει, να το πάρει πάνω του, να πάρει και royalties. Κατάλαβες, εγώ το φτιάξα. Κρατάω κάποια royalties, φίλε μου, πάρε 40, εσύ πάρε και εσύ 40. Σας λέγεται. Ακριβώς, δουλέψτε το. Εγώ το φέρα, το έκανα creation. Δεν έχω χρόνο να το προμοτάρω. Το protein water, το ίδιο. Που φέρνουμε από Ιρλανδία. Dublin συγκεκριμένα. Δεν υπάρχει τώρα αυτή στην αγορά protein water.
νερό το οποίο περιέχει 30 γραμμάρια πρωτεΐνης μέσα. Δεν θα το δουλέψω εγώ, αδερφέ. Θα κάνω 3-4 βίντεο, θα πω έλα εδώ, φίλε μου, εταιρεία προμηθευτής, έλα εδώ, εσύ Eurofreight, έλα εδώ. Πάμε να συνεργαστούμε, δώσε το στην αγορά. Καταλαβες, ξεκάθαρα. Έχει χτίσει βάσεις, πρώτον έχει κεφάλαιο. Δεύτερον, όταν μου τα μιλάς αυτά, εγώ βλέπω αριθμούς από πίσω. Ξεκάθαρα. Εγώ κάνω υπολογισμούς σαν τον Einstein αυτή τη στιγμή. Calculation is matter, bro. Ξεκάθαρα. Είναι πάρα πολύ λογικό κάποιος που έχει κεφάλαιο να μπορεί να πάρει ρίσκα. Και βλέπεις τον Μάριο τώρα και σου λέει τόσες πολλές επιχειρήσεις, και για κάποιον που δεν μπορεί να καταλάβει, να καταλάβει τα γεγονότα και δεν σε ξέρει, μπορεί να λέει «Α, το είναι φλατάς» ή λέει ψέματα. Μέχρι να το δουν μπροστά τους. Μέχρι να το δεις μπροστά σου. Για να το κάνει όμως, έχει από πίσω του ένα σύστημα το οποίο έχει λειτουργήσει ξανά και ξανά και μπορεί να πάρει και πίσω στο ρίσκο. Έχει το marketing agency που έχει μάθει τα μαθήματά του για να μπορεί να προμοτάρει όλα αυτά. Και έχει τα κεφάλαια για να μπορεί να φέρει, να δοκιμάσει. Ναι. Εγώ το καταλαβαίνω απόλυτα αυτό που λες. Έχεις και μετά από ένα κύκλο και μετά. Κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν αυτό, αλλά θα το πω τώρα και ας ακουστεί πολύ ψυχρό. Το αμάξι δεν είναι flex. Είναι status. Όταν πήρα το G63 και πήγαινα σε συναντήσεις με επενδυτές, και δεν έσκαγα εκεί πέρα με τον Datsun, τον Navara, και βλέπω ένα G63 το οποίο το τιμόνι κάνει 180.000 ευρώ, με παίρνω στα σοβαρά. Γιατί ξέρουν ότι για να κρατάω τέτοιο αμάξι σημαίνει ότι έχω ένα άλλο κεφάλαιο από πίσω μου. Ναι. Μέχρι τότε, ακόμα και αν είχα λεφτά, δεν με παίρνα στα σοβαρά. Το αμάξι είναι status. Και γι' αυτό το πήρα το αμάξι. Και γι' αυτό το πούλησα το αμάξι. Γιατί πλέον δεν έχω να δείξω κάτι. Το είχα, κατάλαβες. Να γίνει διαμέρισμα. Συμφωνώ. Είναι πεταμένα λεφτά τα αμάξια, και να το πούμε και στις μικρές ηλικίες. Είναι πεταμένα λεφτά τα αμάξια. Και αν μπορεί το αμάξι να γίνει διαμέρισμα αύριο, είναι ακόμα καλύτερα. Να γίνει το σίδερο, να γίνει τούβλο, όπως το λέω εγώ. Γιατί γι' αυτό είναι κάτι άψυχο. Η αλήθεια είναι ότι άμα δεν έχεις κάτι να δείξεις, δυστυχώς έχουμε πάει σε αυτή την εποχή, αν δεν έχεις κάτι να δείξεις ποιος είσαι, δεν είσαι. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί mentors εξηγήσεις, fake it until you make it. Ξεκάθαρο. Ναι. Μπορώ να σου μετρήσω πάνω από 15 content creators που είναι fake it. Το λέμε αυτό και το λέμε. Μπορείς να το πεις και έτσι ότι το φοράς ή σε φοράει. Σε καταλαβαίνω απόλυτα. Μπορώ να σου φέρω ένα πολύ απλό παράδειγμα για κάποιον που είμαι 10 χρόνια κάτω και ίσως να μην έχω πατήσει ακόμα στην τύχη μου, να το πω έτσι, ή να βάλω μια παρένθεση εδώ πέρα, να πω ότι η δουλειά είναι σαν το content creation. Κάθε μέρα που δημιουργείς ένα βίντεο είναι σαν ένα ticket, ένα λαχείο, και αυτό το λαχείο θα πιάσει 5.000 views, θα πιάσει 5 εκατομμύρια. Είναι ένα λαχείο. Το ίδιο έχει να κάνει με τη δουλειά σου. Με τις ώρες που βάζεις και με τα ρίσκα που παίρνεις, κάτι θα πάρεις πίσω eventually. Ή θα κερδίσεις εμπειρία. Ναι, ή θα κερδίσεις εμπειρία. Κάποια στιγμή θα γίνει reward αυτό. Δεν γίνεται να μην γίνει. Ξεκάθαρα. Τώρα, για παράδειγμα, όσον αφορά για το αυτοκίνητο, ας πούμε, που είναι status, βλέπω και φοράει και Rolex για παράδειγμα. Και αυτό είναι status. Πολλοί έχουν έρθει στο στούντιο που φοράνε Rolex. Το τα μαϊμού, εντάξει, οκ. Πες και αυτό, αλλά δεν γίνεται όλα να είναι μαϊμού. Ξεκάθαρα. Το G63 σίγουρα δεν είναι μαϊμού. Δεν είναι. Ούτε νοικιασμένο. Το Rolex άντε είναι, αλλά το G63 ούτε νοικιασμένο μπορεί να είναι. Δεν μπορεί να είναι, ναι. Δεν στο νοικιάζουν. Είναι leasing όμως, μπορεί να είναι leasing. Το πήρα, το έκανα upgrade leasing. Έχει κόκκινες πινακίδες πάνω. Έχω ακούσει τα πάντα. Όταν τα είχα εντωμεταξύ, το fun fact της ιστορίας, όταν το πήρα το αμάξι, λόγω της εταιρείας που έχω δοκιμαστικές πινακίδες. Είναι δοκιμαστικές πινακίδες, είναι νοικιαζόμενο, δεν είναι δικό του κτλ. Ναι, αλλά δεν ξέρουν ότι με τις δοκιμαστικές πινακίδες δεν πληρώνεις 800 ευρώ και πληρώνεις 300. Αυτό το ξέρουμε. Άρα πιάνεις, καταλαβαίνεις. Εγώ τα έχω ακούσει. Είναι το πλεονέκτημα. Πεις το παράδειγμα, όταν εγώ ξεκίνησα την επιχείρηση, θα σας δώσω 2 παραδείγματα και δεν το λέω για κακό στον αδερφό μου αυτό. Σ' αγαπώ πάρα πολύ, brother. Τον ίδιο καιρό που πήρα ένα δάνειο 10.000 ευρώ, μετά από 2 μήνες, ο αδερφός μου πήρε ένα δάνειο και αυτός περίπου 10.000 ευρώ. Ο ένας πήρε δάνειο για να ανοίξει επιχείρηση, ο άλλος πήρε δάνειο για να πάρει μηχανή. Αμάξι μηχανή. Το χρειαζόταν, δεν είναι ότι δεν το χρειαζόταν, αλλά για να σας φέρω παράδειγμα, εγώ ακόμα οδηγάω. Όταν το πρώτο μου αυτοκίνητο ήταν ένα Golf το οποίο το διέλυσα. Ένα Golf του ιστορικό. Ένα του 2003, νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Το διέλυσα. Τα παράθυρα δεν λειτουργούσαν. Το air conditioning δεν λειτουργούσε και κούτσενε. Τώρα, το δεύτερο μου αυτοκίνητο είναι ένα σμαρτάκι με καταστραμμένη οροφή. Θα το οδηγάω κυριολεκτικά μέχρι. Σμαρτάκι. Του 2007. Είχα μια συζήτηση για το smart συγκεκριμένα. Μέχρι του 2007 θα το οδηγάω πραγματικά μέχρι να βγάλω τα πρώτα μου 200 χιλιάρικα. Okay. Δεν με ενδιαφέρει το αυτοκίνητο μέχρι πραγματικά να αξίζει το status που έχω. Αν δεν έχω καταφέρει κάτι το οποίο να πω, να το,
Και η εταιρεία μου το έχω πει δημόσιο ότι έχει βγάλει 57.000 ευρώ τον περασμένο χρόνο. Θα μπορούσα να πάρω 10.000 να πάρω ένα καλύτερο. Όχι, το σμαρτάκι μου κάνει 4.000 με χαλεσμένη οροφή. Και του έχω βάλει και 2.000 σε επισκευές. Όταν θα το πουλήσει, πάρε με τηλέφωνο. Το θέλω. Έχει γράψει ιστορία αυτό το σμαρτάκι. Συλλέγω τέτοια πράγματα, να ξέρει πώ είναι ιστορία, ξεκάθαρα. Τι αυτό δεν έχει ιστορία, είναι καταστραμμένο. Τέλος πάντων. Το point είναι ότι δεν. Το να πας να πάρεις ένα αυτοκίνητο τώρα, μόλις με το να με δουλεύεις ένα 9 to 5 και να δώσεις 20.000 πας να πάρεις ένα καινούριο αυτοκίνητο, είναι το μεγαλύτερο wrong. Wrong invest, ξεκάθαρα. Wrong invest. Στο Rich Dad and Poor Dad το περιγράφει ως υπάρχει the good loan and the bad loan, να το πω έτσι. Το καλό δάνειο και το κακό δάνειο. 1000 φορές να πάρεις ένα δάνειο και να ανοίξεις μια επιχείρηση και ας τα χάσεις παρά να πάρεις ένα. Βέβαια τώρα. Απόλυτα. Άμα δεν έχεις μεταφορικό, προφανώς. Προφανώς, ναι. Αλλά αν έχεις μεταφορικό και παίρνεις για να πάρεις κάτι άλλο σε μεταφορικό, είναι κακιά επένδυση ξεκάθαρα. Και εγώ το Range Rover που οδηγάω τώρα για daily, ακόμα το χρωστάω στην τράπεζα για να καταλάβεις. Δεν έχω μπει καν στη δικασία να το ξοφλήσω. Άστο και να υπάρχει, ρε παιδί μου, να ξοφλείται μόνο του. Υπάρχουν άλλα πράγματα στα λογιστικά κομμάτια που δεν θέλουμε να τα καλύψουμε. Εγώ καταλαβαίνω γιατί το χρωστάς ακόμα, αλλά θα το αφήσουμε εκεί. Δεν χρειάζεται να πούμε εκεί πέρα. Τέλος πάντων. Έχουμε πει κάτι το οποίο. Θες να πούμε κάτι, νομίζω το έχουμε καλύψει πάρα πολλά. Έχουμε καλύψει τεράστιο κενό και αυτό που πρέπει να κρατήσουμε είναι ότι πριν κάνεις την οποιαδήποτε κίνηση για να πεις ότι ρισκάρεις, βεβαιώσου ότι έχεις backup. Ξεκάθαρα. Πλέον δηλαδή, εσύ που βλέπεις, κράτα το 9 to 5, μην ακούς όλους αυτούς τους μέντορες που σου λένε σταμάτα τη δουλειά και αυτούς που σε εκμεταλλεύονται. Ναι, οκ, μπορείς να πετύχεις, αλλά πρέπει να έχεις μία βάση και όχι να πετύχεις με τα όνειρα. Να βγεις έξω το τελευταίο σου 5-10 χιλιάρικα να τα πετάξεις έτσι μόνο και μόνο για να πεις ότι πάω να κάνω επιχείρηση δικιά μου, είμαι επιχειρηματίας. Όχι. Κράτα το 9 to 5, γιατί αυτό θα σε φέρει και αυτό θα σε ξαναγυρίσει όταν αποτύχεις. Πάλι στο 9 to 5 θα πας. Όλα είναι μαθήματα και μπορώ να πω τώρα από τα μαθήματα που μου έδωσε αυτή η επιχείρηση τα τελευταία 3 χρόνια, νιώθω πραγματικά ότι σε οποιαδήποτε επιχείρηση με βάλεις μέσα μπορώ να κάνω παπάδες. Να το απεξέλθεις. Έχει να κάνει απόλυτα με το πρόβλημα που λύνει η επιχείρηση. Μπορώ να κάνω παπάδες. Αν με βάλεις μέσα σε επιχείρηση, επειδή τα έτρεξα όλα μόνος μου, μπορώ να σου πω: OK, ξοδεύεις πολλά εδώ, θέλεις περισσότερο marketing, οι ιστοσελίδες σου είναι χάλια, το SEO σου είναι χάλια, δεν έχεις. Δηλαδή, άμα με βάλεις σε μια επιχείρηση και μου πεις δεν βγάζω λεφτά, θα σου πω γιατί δεν βγάζεις λεφτά. Έτσι νιώθω. Έρχονται καθημερινά κόσμος και με ρωτάει τι φταίει. You need to pay, bro. Πλήρωσα εγώ για να τα μάθω αυτά. Δεν μπορώ να τα δώσω free. Ναι. Ξεκάθαρα. Όχι, δεν το παίζω ούτε σε μέντορας ούτε. Δεν θα το εκτιμήσουν. Το δωρεάν δεν το εκτιμά κανένας. Ακριβώς. Να δώσω μια συμβουλή. Θα δώσω. Δηλαδή, π.χ. πήγα σε έναν, μου λέει αδερφέ, τι φταίνει το marketing. Του λέω αδερφέ, δεν τρέχει κάποιο marketing actual. Είναι πολύ κακό αυτό που κάνεις. Χαλάς την εικόνα σου, δεν τη φτιάχνεις. Το πήρε στραβά. Ότι κάνω λάθος. Μα έχεις αποπροσανατολίσει τον κόσμο αυτό που κάνεις. Είσαι λίγο παντού. Δώσε μια βάση. Παρ' όλα αυτά, ναι, το δωρεάν πλέον, εγώ ας πούμε την συμβουλευτική που θα δώσω, δεν μπορώ. Θα πρέπει να είμαι part αυτού. Και συνήθως για να είμαι part, επειδή είμαι και στα κομίσιο μου λίγο καρχαρίας, δεν είμαι πλέον φάση, δεν με προτιμάνε. It's okay. It's okay. Έρχονται καθημερινά εταιρείες με μια ιδέα μπροστά στα τέτοια και τα θέλουν όλα τσάμπα. Δεν γίνεται ρε φίλε να δουλέψω τσάμπα. Δεν τα μάθα τσάμπα. Πήγα 300 χιλιάρικα μέσα για να τα μάθω όλα αυτά. Σε παρακαλώ πολύ. Δεν μπορώ. Είναι χρόνος στον οποίο δέσμευσα από τη ζωή μου καταθλίψεις, panic attacks, χάπια, ζάναξ από εδώ από εκεί για να τα μάθω και να τα περάσω όλα αυτά. Οπότε δεν μπορώ να το δώσω δωρεάν. Να σε βοηθήσω. Δηλαδή μου στέλνουν μικρομεσαίες επιχειρήσεις καθημερινά. Πάντως σε παρακαλώ, έλα από εκεί να με βοηθήσει στο marketing. Πηγαίνω, στορκίζομαι δωρεάν. Και παρέχω γιατί θυμάμαι πώς ξεκίνησα εγώ. Και ναι, θέλω να βοηθήσω αυτό το παιδί που ξεκίνησε όπως ξεκίνησα εγώ. Δεν θα πάω στη μεγάλη εταιρεία τώρα και να μου πει θέλω exclusivity. Έγινε πρόσφατα. Θέλω exclusivity, μου λέει και δίνουμε 2.000. Του λέω ξεκίνα από τα 5 για exclusivity και συζητάμε. Exclusivity 2.000 ευρώ. Τι λες, ρε φίλε. Τι λες, ρε φίλε. 2.000 ευρώ είναι το employee που θα κάνει. Δηλαδή, 2.000 ευρώ κάνει ο βιντεογράφος μου. Ναι. Ξεκίνα, του λέω με 5, του λέω budget για εμένα και συν το συνεργείο και τότε να συζητήσουμε. Και μιλάμε για μεγάλες αλυσίδες τώρα. Δεν ξέρω, όνειροπολούν γενικά. Βρίσκονται σε ένα σύννεφο. Δεν θα το πάρουμε εκεί. Έδωσες ένα tip πριν και ας το κλείσουμε με αυτή την ερώτηση. Αν όλα τα social media σου διαγραφόνταν αύριο. Σήμερα, τι θα άφηνες στον κόσμο που μας βλέπει αυτή τη στιγμή? Σαν παρακαταθήκη. Ναι.
Αν θέλεις κάτι να το κάνεις, πρέπει πρώτα να πιστέψεις στον εαυτό σου και όχι να σε πιστέψουν οι άλλοι. Ξεκάθαρα. Πρώτα πίστεψε εσύ σε σένα και μην προσπαθήσεις ποτέ να αποδείξεις στους άλλους ποιος είσαι. Μην είναι πιστός στον δρόμο σου, μην έχεις από προσανατολισμούς, μην ακούς κανέναν και κυρίως το οικογενειακό σου περιβάλλον. Γιατί όλοι θέλουν το καλό σου, ναι, αλλά όχι το καλύτερο από το δικό τους. Ξεκάθαρα. Οπότε για εμένα ο δρόμος προς την επιτυχία, όπως προανέφερα και πριν, είναι μοναξιά. Τελεία. Κάντο μόνος σου. Σίγουρα αργότερα όταν θα αναπτυχθείς θα πετύχεις, θες μια ομάδα δίπλα. Αλλά ναι, δυστυχώς ο δρόμος προφανώς ρίσκει, προβλήματα, λάθη, εννοείται, είναι μοναχικός. Ξεκάθαρα. Μετά θα φτιάξεις το team σου και την ομάδα σου και τα λοιπά που θα περιλαμβάνονται για να σε βοηθήσουν. Αλλά το αρχικό πλάνο, ας πούμε τα πρώτα 100 κάπα, να σας δώσω ένα παράδειγμα, είναι μοναχικό πλάνο, ξεκάθαρα. Αυτό. Ο δρόμος στα πρώτα 10 στην τράπεζά σου θα σου φανεί. Φίλε, τα πρώτα 10.000 ήταν όχι γολγοθάς. Μπορώ να σου πω ότι το 10% ήταν πολύ πιο easy από το 0-10, φίλε. Δεν καταλαβαίνεις. Το 100 στο 1 μετά, εντάξει, είναι αστείο. Είναι αστείο, όχι είναι αστείο. Απλά θέλει. Απλά κάνεις repeat. Ναι, απλά σύστημα πλέον. Ναι. Κάνεις επανάληψη αυτά που ξέρεις. Αλλά το 0-10 χιλιάρικα, φίλε, πραγματικά μόλις το 10 χιλιάρικα στο λογαριασμό μου ένιωσα άλλος άνθρωπος. Δεν είναι καμία σχέση. Οπότε ναι, είναι ο δρόμος για την επιτυχία, είναι μοναξιά. Ξεκαθαρά, μοναχικός. Και πρέπει να το καταλάβεις αυτό. Και θα γίνεις σκλάβος της επιχείρησής σου. Όχι απλά θα σε εκμεταλλευτεί η επιχείρησή σου. Πρέπει να γίνεις σκλάβος της επιχείρησής σου. Ξεκάθαρα. Μάρια μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το διασκέδασα πάρα πολύ. Ελπίζω να περάσαμε και τα μηνύματα που έπρεπε να δουν τα νέα παιδιά 100%. Για να μην αποπροσανατολίζονται από τις μπαρούφες γενικά που βλέπουν. Και ήμασταν ανοιχτοί, οπότε είναι να το ξαναπάω εγώ στα καφεδάκια εδώ πέρα. Τα είπαμε ωραία. Και καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνεις, αδερφέ μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ.